τώρα οι ειδήσεις ενδιαφέρον ελληνικού ενδιαφέροντας για τους ενδιαφερόμενους της ενδιαφέροντας. Ενδιαφερόσαστε? Όχι. In other words, νέα από την Ελλάδα μας. Γεια σου πατρίδα! Καλησπέρα σας. This is Κόκος Κλάπας. How are you, παιδιά? Όπα! Shit! Μα τι κατάσταση είναι αυτή? Αθήνα. Μεγάλος σεισμός. 150 Ρίχτερ. Στη Θράκη. Shit! Oh my god, father! Fuck me dead! Oh, sorry, παιδιά. Αμαρτία. Ξέχασα, νηστεύω. Πεθάνανε 20 εκατομμύρια γαϊδούρια. Ψοφήσανε 150.000 κατσίκες. 90.000 βόδια, 70.000 κότες, 50.000 κουνέλια, 45.000 τράγους, 30.000 γίδες, 100 μουλάρια, μια καμήλα και τραυματίστηκε ένας γέρος από το χωριό μου. Η Ελλάδα έχει σταματήσει. Μεγάλο πένθος. Ο Πρωθυπουργός Ανδρέας Παπανδρέου είπε σήμερα στον λαό πως θα γίνει public holiday. Τα μαγαζιά έχουν κάνει run out από μαύρα ρούχα, μαύρες κάτσες και μαύρα πουτσα. Still όμως έχουμε μαύρα σόβρακα in stock. Το χωράφι Insurance Company of Greece θα κάνει compensation όλες τις οικογένειες που χάσανε τα ζώα τους. Μα τι ζώα? Δεν πειράζει όμως, η Ελλάδα still έχει 16 εκατομμύρια ζώα left. Και τώρα sport. Σας κάνουμε cross live στο Παραμάτα Stadium που παίζει το Sydney Olympic The Terrific με το Μαρκόνι Κούφιο Μακαρόνι. Come on Olympic, πάμε τους μακαρονάδες. Δυστυχώς όσοι πήγανε να φάνε τη μακαρονάδα, το Olympic τους τα έκανε σαλάτα. Και τώρα σπορτ από τον υπόλοιπο τον κόσμο. Στο World Table Championships η Ελλάδα κέρδισε την Κίνα σε 100 straight sets. Στο κρίκετ η Αυστραλία έφαγε τους μαύρους Πακιστανούς στο πρώτο και δεύτερο innings. Στα 1000 μίλια ρέσα στο διάλογο τη μάνα στο Bathurst κερδίσανε τα Valiants. Αυγόμπαλα, φούτιμπολ, τίποτα δεν το χωνεύουμε εμείς οι Έλληνες. Και τώρα ο καιρός. Απόψε θα βρέξει λίγο. Μπλάντι κολόκαιρος θα μου καταστρέψει τον κήπο. Αύριο το πρωί θα κάνει ζέστη με μπόλικο ήλιο. Θα μου ξεραθούν οι μπλάρι ντομάτες. Το μεσημέρι χιόνι. Το βράδυ κυκλώνες. Οι άνεμοι θα πάψουν 100 μπουφών μπούφε. Τι περιμένετε? Ο μπλάρι καιρός της Αυστραλίας μου έχει ρημάξει τα αθλητικά. Movies of the week. Ο Bill Κόλος κάνει recommend Κλίτ East Ξυλό στο Come on make my chai. Και ο Πίτας Σέλινος στο Pick Abourdes. And that's all folks. Και τώρα πρέπει να φυσήξω τη μύτη μου γιατί έχει μαζέψει ένα σωρό μίξες.